Γιατί η τιμή της λαγάνας έχει 5 ευρώ το κομμάτι και όχι 2. Όπως είχε πριν λίγα χρόνια. Τόσο θα έπρεπε να είχε. Γιατί έχει 5. Πάμε να δούμε. Εδώ πίσω μου βλέπουμε ένα διάγραμμα που μας δείχνει την εξέλιξη της τιμής της λαγάνας από το 2001, τότε που πρωτομπήκαμε στο ευρώ, μέχρι το 2026. Και παρατηρούμε ότι η τιμή έχει σχεδόν τριπλασιαστεί. Γιατί συμβαίνει αυτό? Κοιτάξτε. Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι το διάγραμμα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που μας δείχνει τη διαθέσιμη ποσότητα χρήματος στην αγορά αυτή τη στιγμή. Και βλέπουμε ότι το 2001 κυκλοφορούσαν μόνο 5 τρισεκατομμύρια στην αγορά και φτάσαμε το 2026 να κυκλοφορούν περισσότερο από 15 τρισεκατομμύρια. Έχουμε τριπλασιασμό στην ποσότητα χρήματος? Ναι ή όχι? Έχουμε. Τότε λοιπόν για ποιο λόγο να μην αυξηθεί και η λαγάνα και ο καφές και η σοκολάτα και τα νίκια και τα πάντα όλα? Γι' αυτό φίλοι μου σας λέω πως η μόνη επιλογή που έχετε να κάνετε είναι κάθε μήνα ό,τι σας περισσεύει να το επενδύετε για να κερδίζετε μία μέση ετήσια απόδοση κατά μέσο όρο 12%. Αν υποθέσουμε ότι κάθε μήνα επενδύουμε 100 ευρώ για τα επόμενα 10 έτη, τότε στο τέλος αυτής της περίοδου, μετά από φόρους, θα έχουμε μαζέψει 22 χιλιάρικα. Και τα 11 χιλιάρικα από αυτά θα είναι καθαρά κέρδη. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να βάλουμε σε τάξη τα οικονομικά μας και να βελτιώσουμε γενικότερα τη ζωή μας. Για περισσότερες λεπτομέρειες στείλτε μου ένα μήνυμα να σας εξηγήσω πώς μπορείτε να επενδύετε σε αυτό εδώ πέρα.